Ονομάζομαι Δημήτρης Μανταλίδης, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στην αθλητική φυσικοθεραπεία και έχω την χαρά και την τιμή να παρουσιάσω τα μεταπτυχιακά προγράμματα που προσφέρονται από το Τμήμα Επιστήμης Φυσικής και Αγωγής και Αθλητισμού του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στη βιολογία της άσκησης ιδρύθηκε το 1998 και αποτελεί ένα από τα πρώτα προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών που προσφέρονται από τα εκπαιδευτικά ιδρύματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης της χώρας μας σε αυτό το επιστημονικό πεδίο. Αναγνωρίζοντας την ανάγκη για συνεχή εκπαίδευση, το μεταπτυχιακό πρόγραμμα αυτό είχε ως σκοπό την επαγγελματική ανέλυξη, την ενίσχυση των δεξιοτήτων και την εξειδίκευση των αποφύτων, παρέχοντας μέχρι σήμερα υψηλού επίπεδου εκπαίδευση σε τομείς όπως της αθλητιατρικής, αθλητικής φυσικοθεραπείας και αποκατάστασης, της αθλητικής βιομηχανικής, κινησιολογίας και εργονομίας και της εργοφυσιολογίας, διατροφής, άσκησης και ποιότητας ζωής. Το 2005 το τμήμα μας, ανταποκρινόμενο στις σύγχρονες απαιτήσεις του επαγγελματικού περιβάλλοντος και την καλύτερη προετοιμασία των φοιτητών και φοιτητριών για ανάπτυξη γνώσεων και δεξιοτήτων και σε άλλους τομείς, προέβη στην ίδρυση του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών στη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό. Το πρόγραμμα αυτό προσφέρει μέχρι σήμερα ευέλικτες δυνατότητες εκπαίδευσης, επιτρέποντας στους φοιτητές να επιλέξουν εξειδικεύσεις που ανταποκρίνονται στα ενδιαφέροντα και τις επαγγελματικές τους προοπτικές σχετικά με τις παιδαγωγικές και ανθρωπιστικές σπουδές στη φυσική αγωγή και τον αθλητισμό, την οργάνωση φυσικής αγωγής και αθλητισμό και την προπονητική αθλημάτων. Τα μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών προσφέρονται από το Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού της Αθήνας εντελώς δωρεάν σε όλους τους απόφοιτους ιδρυμάτων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης της Ελλάδας και του εξωτερικού, η εισαγωγή των οποίων σε αυτά καθορίζονται από τους σχετικούς κανονισμούς σπουδών. Σήμερα, οι 200 και πλέον απόφοιτοι των μεταπτυχιακών μας προγραμμάτων δραστηριοποιούνται με εξαιρετική επιτυχία σε διάφορες βαθμίδες της εκπαίδευσης, σε οργανισμούς άθλησης, νοσηλευτικά ιδρύματα και κέντρα παροχής υπηρεσιών άσκησης και αποκατάστασης, τόσο στον δημόσιο όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Στόχος των μεταπτυχιακών μας προγραμμάτων είναι η αδιάλειπτη συνεισφορά στην παροχή σφαιρικής και εμπεριστατωμένης εκπαίδευσης, συνδυάζοντας θεωρητική γνώση με πρακτική εφαρμογή, ενθαρρύνοντας την εξέλιξη της κριτικής σκέψης και την ανάπτυξη των δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων, στηριζόμενοι πάντα στην υψηλή κατάρτιση των καθηγητών και τις εκπαιδευτικές και ερευνητικές υποδομές του τμήματός μας. Με βάση τον κανονισμό σπουδών των μεταπτυχιακών προγραμμάτων, η παρακολούθηση μαθημάτων, εργαστηρίων και υπαίθριων δραστηριοτήτων είναι υποχρεωτική. Κάθε έτος, στο τέλος της Άνοιξης, προκηρύσσονται και από τα δύο προγράμματα θέσεις υποψηφίων μεταπτυχιακών φοιτητών αναγνωστικό αντικείμενο. Η εισαγωγή και στα δύο προγράμματα γίνεται με αξιοκρατικά αντικειμενικά κριτήρια. Τα αποτελέσματα της εισαγωγικής διαδικασίας εγκρίνονται από τις συντονιστικές επιτροπές των προγραμμάτων και τη Γενική Συνέλευση Ειδικής Σύνθεσης της Σχολής και γνωστοποιούνται στους υποψηφίους το μήνα Σεπτέμβρη. Τα μαθήματα άρχονται τις πρώτες ημέρες του Οκτωβρίου. Το ακαδημαϊκό έτος είναι οργανωμένο σε 2 εξάμηνα. Για την απρόσκοπτη λειτουργία των δύο μεταπτυχιακών προγραμμάτων σπουδών διατίθενται 2 αμφιθέατρα χωρητικότητας 250 και 70 ατόμων, 6 αίθουσες διδασκαλίας, δανειστική βιβλιοθήκη και αναγνωστήριο, αίθουσα ηλεκτρονικών υπολογιστών με δυνατότητα πρόσβασης στο διαδίκτυο, κλειστό γυμναστήριο αθλοπαιδιών, κλειστή θερμαινόμενη πισίνα, στάδιο για τη διεξαγωγή αθλημάτων κλασικού αθλητισμού, αίθουσα χορού και αίθουσες ρυθμικής και ενόργανης γυμναστικής. Ονομάζομαι Δήμητρα Κουτζούκη, είμαι καθηγήτρια και διευθύντρια του Εργαστηρίου Προσαρμοσμένης Κινητικής Αγωγής, Αναπτυξιακών και Κινητικών Διαταραχών. Στο πρόγραμμα της σχολής μας έχουμε ειδικότητα για τους καθηγητές φυσικής αγωγής, οι οποίοι στελεχώνουν τις μονάδες ειδικής αγωγής, και τους φορείς οι οποίοι ασχολούνται με την εκπαίδευση αλλά και την φροντίδα των ατόμων με ειδικές ανάγκες, των παιδιών με ειδικές ανάγκες. Στο εργαστήριο γίνεται εκπαιδευτικό έργο στους φοιτητές μας και γίνεται ένα πολύ ευρύ ερευνητικό έργο και κοινωνικό έργο. Στο πλαίσιο λοιπόν των μαθημάτων υπάρχει ένα πρόγραμμα σπουδών το οποίο είναι γνωστό και καταγεγραμμένο. Υπάρχουν ερευνητικά προγράμματα τα οποία αφορούν στην αξιολόγηση της κινητικότητας των παιδιών, των μαθητών και μαθητριών με ειδικές ανάγκες.
Και αυτό περιλαμβάνει και κινητικές συμπεριφορές, αλλά και γνωστικές συμπεριφορές, που μέσα στα προγράμματά μας τα ερευνητικά επιδιώκουμε να αξιολογήσουμε έγκαιρα τα ελλείμματα που έχουν τα παιδιά με ειδικές ανάγκες στον τομέα τον κινητικό και το γνωστικό και στη συνέχεια να παρέμβουμε έγκαιρα έτσι ώστε να προλάβουμε τις βλαβερές συνέπειες που έχουν οι καθυστερήσεις, οι διαταραχές, τυχόν διαταραχές που έχουν τα παιδιά στην υπόλοιπη ζωή τους. Παράλληλα, επιδιώκουμε να αναπτύσσουμε προγράμματα τα οποία αξιολογούν και προωθούν την υγεία και όχι μόνο την σωματική υγεία, αλλά και την ψυχική υγεία των ατόμων με αναπηρίες. Είτε αυτά είναι σε σχολεία τα άτομα, είτε είναι σε άλλους φορείς, είτε είναι η τρίτη ηλικία. Συνεπώς, το εργαστήριό μας ασχολείται με ένα ευρύ φάσμα ερευνητικών προγραμμάτων και ωστόσο επεκτείνεται και στο κοινωνικό έργο. Στο πλαίσιο του κοινωνικού του έργου έχουμε συνεργασίες με πάρα πολλούς φορείς. Έχουμε συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στη δόμηση προγραμμάτων τα οποία αφορούν σε πληθυσμούς, ειδικούς πληθυσμούς, με το Εθνικό Ίδρυμα Αποκατάστασης Αναπήρων που βρίσκεται στο Ήλιον και με πάρα πολλούς άλλους φορείς. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο χώρο του Εργαστηρίου της Αθλητικής Βιομηχανικής. Ένας χώρος που έρχεται να καλύψει ακριβώς, όπως το λέει και η έκφραση, την μηχανική της ανθρώπινης κίνησης. Συγκεκριμένα σε αυτό το χώρο βρίσκονται υποδομές και εξοπλισμός, ο οποίος πρώτον αφορά την κινηματική της ανθρώπινης κίνησης, δηλαδή λήψεις, κάμερες λήψης, ταχείας και μεγάλης υψηλής εγγραφής, όπως και ανάλυσης, καθώς και όργανα τα οποία καλύπτουν την δύναμη η οποία εκδηλώνεται στην ανθρώπινη κίνηση, και αυτά είναι τα δυναμοδάπεδα, 2 δυναμοδάπεδα τα οποία είναι τοποθετημένα μέσα στο χώρο μας. Υπάρχει ένα ισοκινητικό δυναμόμετρο το οποίο μπορούμε να αξιολογούμε την ανθρώπινη προσπάθεια αλλά και την αποκατάσταση του ασκούμενου, όπως επίσης και υπάρχουν και σύστημα ηλεκτρομυογράφησης και δόνησιογράφησης για να δούμε ακριβώς την ενεργοποίηση του μυϊκού συστήματος. Σε αυτόν τον εξοπλισμό πρέπει να πω ότι υπάρχουν και αισθητήρες με τους οποίους μπορούμε να καταγράφουμε την κίνηση μέσα στον τρισδιάστατο χώρο, δηλαδή μινιατούρες αισθητήρες οι οποίοι τοποθετούνται πάνω στα μέλη του σώματος και εξ αυτού έχουμε συλλογή δεδομένων. Αυτός ο χώρος στην ουσία, πέρα από το προπτυχιακό, τα προπτυχιακά μαθήματα της αθλητικής βιομηχανικής, της κινησιολογίας και εργονομίας, έρχεται να καλύψει φυσικά και την υποβοήθηση του μεταπτυχιακού έργου και ερευνητικού έργου, όπου εκπονούνται εργασίες οι οποίες είναι, επαναλαμβάνω, στα πλαίσια του μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών βιολογίας της άσκησης. Είναι σίγουρο ότι με τον εξοπλισμό αυτό δεν εξαντλείται σε καμία περίπτωση η πληρότητα που θα έπρεπε να είχε αυτό το εργαστήριο, αλλά εν πάση περιπτώσει κάνουμε τα αδύνατα δυνατά έτσι ώστε να αξιοποιείται στο μέγιστο βαθμό. Αναλυτικά δεν θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να δώσω περισσότερα στοιχεία, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι ότι η ανθρώπινη κίνηση και πιο συγκεκριμένα και η αθλητική κίνηση πρέπει να αξιολογούνται έτσι ώστε να έχουμε την βέλτιστη επίδοση. Λέγομαι Μαρία Κοσκολού, είμαι αναπληρώτρια καθηγήτρια εργοφυσιολογίας και βρισκόμαστε στο χώρο του Εργαστηρίου Εργοφυσιολογίας του ΤΕΦΑ του Πανεπιστημίου Αθηνών. Το εργαστήριο αυτό ιδρύθηκε, είναι από τα πρώτα που ιδρύθηκαν στο τμήμα. Ο κύριος Βασίλης Κλεισούρας, ο καθηγητής μας, ερχόμενος από τον Καναδά, έχει μεταφέρει κάποιο εξοπλισμό αρχικό. Το 1983-84, εκεί με την ανωτατοποίηση της σχολής, της ΕΑΣΑ, σε πανεπιστημιακό τμήμα, αρχίσανε έτσι οι πρώτες δειλές μετρήσεις. Στη συνέχεια εφοδιάστηκε με ένα
σύστημα εργοσπυρομέτρησης για μέτρηση της μέγιστης πρόσληψης οξυγόνου και βασικές μετρήσεις αθλητικής απόδοσης. Και στην πορεία εξοπλίστηκε και με περαιτέρω εξοπλισμό. Κυρίως ειδικεύεται σε μετρήσεις της καρδιοαναπνευστικής λειτουργίας και σε μεγάλο βαθμό και της θερμορυθμιστικής λειτουργίας, με την έλευση στο εργαστήριο του καθηγητή του Νίκου του Γελαδά, ο οποίος είχε ειδικότητα στην θερμορύθμιση. Έγιναν επιπλέον προσθήκες στον εξοπλισμό και έτσι πέρα από τις βασικές μετρήσεις στα καρδιοαναπνευστικά έχουμε δυνατότητα να μετράμε σε περιβάλλοντα με διαφορετική θερμοκρασία και υγρασία. Υπάρχει περιβαλλοντικός θάλαμος στον οποίο ρυθμίζεται με ακρίβεια η θερμοκρασία και η υγρασία, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε με ακρίβεια περιβαλλοντικές μετρήσεις και την επίδρασή τους στην απόδοση τόσο υγιών ατόμων όσο και αθλητών. Υγιών ατόμων εννοώ του γενικού πληθυσμού, οι οποίοι μπορεί να μετριώνται για λόγους υγείας, και συμβαίνει σε διάφορα projects που γίνονται στο μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα να ασχολούμαστε με τέτοια θέματα, και θέματα υγείας για το γενικό πληθυσμό και θέματα αθλητικής απόδοσης. Έχουμε επίσης μία μικρή πισίνα, όπου μπορούμε να ρυθμίζουμε την θερμοκρασία του νερού και κάνουμε θερμορυθμιστικά πειράματα και στο νερό, μέσα στο νερό. Εκτός των θερμορυθμιστικών έχουμε βέβαια και κάποιες μετρήσεις και για το μη. Έχει εφοδιαστεί πρόσφατα το εργαστήριό μας με ένα σύστημα NIRS, εγγύς ερυθρή φασματοσκοπία για τη μέτρηση της οξυγόνωσης του μυός, και κάποιες μετρήσεις μεταβολικές βέβαια για το γαλακτικό οξύ, για βιοχημικούς δείκτες κατά τη διάρκεια της άσκησης, όσο και σαν αποτέλεσμα προπόνησης. Κυρίως το ερευνητικό έργο που παράγεται από το εργαστήριο είναι μέσω των μεταπτυχιακών φοιτητών. Στο πρόγραμμα βιολογίας της άσκησης, στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα, έχουμε μια σταθερή έλευση φοιτητών κάθε χρόνο και κάνουν τις μεταπτυχιακές τους διατριβές, καθώς επίσης και από διδακτορικούς φοιτητές, οι οποίοι κάνουν τα πειράματά τους και την εκπόνηση της διατριβής τους με τα όργανα του εργαστηρίου που διαθέτουμε, και υπάρχει και η δυνατότητα παροχής υπηρεσιών προς τρίτους για μετρήσεις αθλητικής απόδοσης, όπου μπορεί να έρθει κάποια ομάδα, κάποιοι ιδιωτικά, κάποιοι αθλητές κλπ. Βρισκόσαστε στο Εργαστήριο Αθλητικής Ψυχολογίας και Κινητικής Συμπεριφοράς. Είναι ο χώρος όπου γίνονται τα εργαστηριακά μαθήματα του μαθήματος της κινητικής συμπεριφοράς, αλλά και επίσης διενεργούνται όλες οι έρευνες, τόσο στο αντικείμενο της αθλητικής ψυχολογίας, όσο φυσικά και σε αυτό της κινητικής συμπεριφοράς. Στο χώρο αυτό βρίσκονται όλες οι συσκευές που κυρίως χρησιμοποιούνται στην κινητική συμπεριφορά. Ορισμένες από αυτές μπορείτε να τις δείτε στο πίσω μέρος του εργαστηρίου, όπου είναι οι πιο παλιές συσκευές, οι πρώτες συσκευές που χρησιμοποιήθηκαν, και πλέον αρκετές από αυτές έχουν αντικατασταθεί με νεότερες συσκευές στα πλαίσια των ερευνών τις οποίες χρησιμοποιούμε. Για παράδειγμα, υπάρχει η συσκευή του Vienna Test System, όπου υπάρχουν μια σειρά από μετρήσεις όπως ο χρόνος αντίδρασης, η συγκέντρωση προσοχής, η οπτικοκινητική συναρμογή. Επίσης υπάρχει στο χώρο του εργαστηρίου η συσκευή του κιναισθησιόμετρου, η συσκευή της οπτικοκινητικής συναρμογής. Στο πίσω υπάρχει ένα κιναισθησιόμετρο για το πόδι. Στο εσωτερικό της ντουλάπας υπάρχουν διάφορες άλλες συσκευές που χρησιμοποιούνται στο πλαίσιο των μαθημάτων, των εργαστηριακών μαθημάτων, αλλά και των ερευνών τους οποίες διεξάγουμε, όπως είναι του χρόνου αντίδρασης. Στην άλλη πλευρά υπάρχει η συσκευή της καταδίωξης στόχου, ενώ επίσης από την άλλη πλευρά υπάρχουν οι συσκευές της οπτικοκινητικής συναρμογής. Πολλές από αυτές τις συσκευές χρησιμοποιούνται σε συνεργασία με άλλα εργαστήρια ή με άλλα αντικείμενα, όπως
των αθλοπαιδιών, όπως της φυσικοθεραπείας, όπου τρέχουμε πολλές φορές κοινές μελέτες. Εμείς εδώ στο Εργαστήριο Αθλητικής, Παιδαγωγικής και Διδακτικής Φυσικής Αγωγής ασχολούμαστε με την εκπαίδευση και την επιμόρφωση εκπαιδευτικών φυσικής αγωγής και προπονητών, είτε προπτυχιακών, είτε μεταπτυχιακών, είτε εν ενεργεία. Εστιάζουμε κυρίως σε προγράμματα επαγγελματικής μάθησης και εκπαίδευσης, διαβίου. Συμμετέχουμε σε διεθνείς εκπαιδευτικούς οργανισμούς και μέσω αυτών έχουμε συνεργασίες και δίκτυα είτε σε ευρωπαϊκό είτε σε παγκόσμιο επίπεδο σε θέματα τα οποία αφορούν τη φυσική δραστηριότητα, την κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη, την ψυχική υγεία. Μέσω αυτών έχουμε καταφέρει να συμμετέχουμε σε ευρωπαϊκά προγράμματα, είτε προγράμματα ΕΣΠΑ είτε προγράμματα Εράσμους και με τα οποία διατηρούμε ακόμα συνεργασία με πολλούς φορείς στο εξωτερικό. Έχουμε σχεδιάσει και έχουμε οργανώσει μια κοινότητα μάθησης εκπαιδευτικών φυσικής αγωγής με την οποία δραστηριοποιούμαστε στα κοινωνικά δίκτυα και μέσω αυτών υποστηρίζουμε την πρακτική άσκηση των φοιτητών μας σε σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και μας απασχολεί γενικώς η ανάπτυξη του αντικειμένου της φυσικής αγωγής και της άσκησης και της αναψυχής σε όλες τις αναπτυξιακές ηλικίες. Γι' αυτό ασχολούμαστε και με μορφώσεις προπονητών που απασχολούνται σε αναπτυξιακά τμήματα. Λοιπόν, καλημέρα σας. Είμαι η κυρία Μαρία Κουτσούμπα. Είμαι καθηγήτρια εδώ στη σχολή, στο αντικείμενο χορολογία με έμφαση στον ελληνικό παραδοσιακό χορό. Όπως γνωρίζετε, τα ΤΕΦΑ έχουν και μια πολύ μεγάλη παράδοση και στο αντικείμενο του ελληνικού παραδοσιακού χορού, από καταβολής ιδρύσεως της σχολής. Εδώ βλέπετε μια προσπάθεια που έχει γίνει στο πέρασμα των χρόνων, να διαμορφωθεί και ένα βεστιάριο με παραδοσιακές φορεσιές από όλες τις ελλαδικές περιοχές, τις οποίες χρησιμοποιούν οι φοιτητές μας, όχι μόνο για να εντρυφήσουν στις διαφορετικές φορεσιές, αλλά και πρακτικά σε κάποιες εκδηλώσεις, στις εθνικές εορτές, σε παραστάσεις που δίνουμε στα πλαίσια συνεδρίων και άλλων εκδηλώσεων. Και η προσπάθεια συνεχίζεται και για τον εμπλουτισμό τους και για τη διατήρησή τους. Βρισκόμαστε στο Εργαστήριο της Αθλητικής Φυσικοθεραπείας. Το εργαστήριο λειτουργεί στον χώρο του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού για παραπάνω από 15 χρόνια. Έχει δημιουργηθεί με την προοπτική της υποστήριξης μιας σειράς μαθημάτων που γίνονται σε τούτον εδώ το χώρο. Τα μαθήματα αυτά αφορούν και το προπτυχιακό επίπεδο σπουδών αλλά και το μεταπτυχιακό. Κυρίως όμως μας έχει δώσει τη δυνατότητα να εκπονήσουμε μια μεγάλη σειρά ερευνητικών εργασιών στα πλαίσια και των προπτυχιακών αλλά και των μεταπτυχιακών και διδακτορικών σπουδών. Διαθέτει εξοπλισμό ο οποίος μας δίνει τη δυνατότητα να μετρήσουμε ηλεκτρομυογραφικά σήματα, όπως με τον ηλεκτρομυογράφο, μέτρηση πελματίων πιέσεων με την δυναμοπλατφόρμα, μια πλατφόρμα δηλαδή καταγραφής των πελματίων πιέσεων. Όλα αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε συνδυαστικά έτσι ώστε να διερευνήσουμε καταστάσεις και σε στατικές συνθήκες αλλά και σε δυναμικές συνθήκες επάνω στο διάδρομο. Διαθέτει επίσης εργαλεία τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να μετρήσουμε με συγκεκριμένο τρόπο την έκπτυξη του θώρακα σε συνθήκες όπου απαιτείται, επαγωγικούς δηλαδή πληθυσμογράφους όπως αναφέρονται στη διεθνή βιβλιογραφία, αδρανειακούς αισθητήρες οι οποίοι επίσης μας δίνουν τη δυνατότητα να μετρήσουμε συγκεκριμένες παραμέτρους της ανθρώπινης λειτουργίας. Το εργαστήριο κατά καιρούς παρέχει επίσης και τη δυνατότητα στην αξιολόγηση προβλημάτων κυρίως των φοιτητών της σχολής, προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί τόσο από τραυματικές συνθήκες όσο και από μη τραυματικές συνθήκες. Κατά το παρελθόν δίνονταν η δυνατότητα να προσφερθούν και θεραπευτικές συνεδρίες στα πλαίσια της αντιμετώπισης αυτών των προβλημάτων. Κάτι τέτοιο είναι δύσκολο να γίνει λόγω της έλλειψης του προσωπικού να γίνει στην παρούσα εποχή. Ωστόσο, δυνητικά είναι μία από τις δραστηριότητες τις οποίες μπορούμε να εξελίξουμε και να τις εντάξουμε μέσα στις δυνατότητες που παρέχει το συγκεκριμένο εργαστήριο.
Ο χώρος συγκεκριμένα, παρότι είναι περιορισμένος, δίνει τη δυνατότητα της διεξαγωγής εργαστηριακών κυρίως μαθημάτων σε μεταπτυχιακό επίπεδο, όπου εκεί ο αριθμός των φοιτητών είναι περιορισμένος, και φιλοξενεί τουλάχιστον 3 μαθήματα σε μεταπτυχιακό επίπεδο, τα οποία γίνονται κατά τη διάρκεια των 2 ετών της προετοιμασίας των φοιτητών για την απόκτηση του μεταπτυχιακού τους διπλώματος. Οι δυνατότητες που έχει για την ανάπτυξη του εργαστήριο είναι πάρα πολλές. Στους στόχους του εργαστηρίου για τα επόμενα χρόνια είναι η σύνδεση των παροχών που μπορεί να κάνει το εργαστήριο της αθλητικής φυσικοθεραπείας προς την κοινωνία και η ανάπτυξη προγραμμάτων που έχουν σκοπό την διαβίου μάθηση πολιτών, είτε σε επαγγελματικό επίπεδο είτε σε επίπεδο πολιτών που ενδιαφέρονται να αναπτύξουν τα γνωστικά τους αντικείμενα σε συγκεκριμένους τομείς. Γεια σας, είμαι ο Αργύρης Τουμπέκης, είμαι αναπληρωτής καθηγητής με γνωστικό αντικείμενο διδακτική και προπονητική της κολύμβησης. Βρισκόμαστε στο κολυμβητήριο της Σχολής Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού. Σε αυτό το χώρο διεξάγονται τα μαθήματα της κολύμβησης, της καλλιτεχνικής κολύμβησης, της στρατοσφαίρισης, ναυαγοσωστικής. Αυτά είναι αντικείμενα του προπτυχιακού προγράμματος σπουδών. Πέρα από τα μαθήματα, το κολυμβητήριο, το οποίο είναι θερμαινόμενο και λειτουργεί στη διάρκεια όλου του ακαδημαϊκού έτους, χρησιμοποιείται πάρα πολύ συχνά για έρευνα και υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που έχουν γίνει σε αυτό το χώρο και είναι δημοσιευμένες σε σημαντικά περιοδικά που αφορούν όλα τα αντικείμενα του υγρού στίβου, κυρίως την κολύμβηση, την υδατοσφαίριση και την καλλιτεχνική κολύμβηση. Ονομάζομαι Γεράσιμος Τερζής, είμαι διευθυντής του Εργαστηρίου Αθλητικής Απόδοσης στη Σχολή Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού στο ΕΚΠΑ. Ο χώρος που βλέπετε εδώ είναι κυρίως χώρος του Εργαστηρίου Αθλητικής Απόδοσης. Το εργαστήριο χρησιμοποιείται από 4 διαφορετικούς τομείς και καλύπτει τις ανάγκες ερευνητικές και τις εκπαιδευτικές σε 19 μέλη ΔΕΠ. Εδώ αυτός ο χώρος χρησιμοποιείται κυρίως για μετρήσεις της μυϊκής ισχύως με διάφορα τεστ και δοκιμασίες, πρωτότυπα και μη πρωτότυπα που χρησιμοποιούνται σε διάφορα εργαστήρια σε όλο τον κόσμο, αλλά και κάποια πρωτότυπα τα οποία χρησιμοποιούνται στην χώρα μας πιο συγκεκριμένα. Γίνεται αναλύσεις μυϊκής βιοψίας σε συνεργασία με την ιατρική σχολή και η περιχογραφία με την οποία μπορούμε να δούμε την αρχιτεκτονική δομή των μειών. Επίσης, σε συνεργασία με άλλα εργαστήρια, όπως για παράδειγμα το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, έχουμε ερευνητικά προγράμματα τα οποία τρέχουν, με τα οποία μπορούμε να ελέγχουμε την αλλαγή στην επίδοση με κάποια πρωτόκολλα άσκηση τα οποία εφαρμόζουμε σε ασθενείς, αθλητές ή και σε υγιείς που ζουν καθιστική ζωή. Θα ήθελα να τονίσω στο σημείο αυτό την πολύ έντονη συνεργασία την οποία έχουμε με την ιατρική σχολή, με ασθενείς που έχουν διάφορα νοσήματα και εφαρμόζουμε σε αυτούς τους ασθενείς πρωτόκολλα άσκησης και προσπαθούμε να δούμε πώς μπορούμε να είμαστε πιο αποδοτικοί έτσι ώστε να παίρνουμε καλύτερο αποτέλεσμα συνολικά στην αθλητική επίδοση και γενικά στην λειτουργική τους ικανότητα την καθημερινή. Το εργαστήριο τρέχει διάφορα ερευνητικά προγράμματα και διεθνή και εδώ εγχώρια και έχουμε πολύ καλή συνεργασία με διάφορα μέλη ΔΕΠ από τη σχολή μας κυρίως, όπου νομίζουμε ότι μπορούμε να προσφέρουμε και στους φοιτητές μας αρκετά υψηλού επίπεδου ερευνητικές γνώσεις. Βρισκόμαστε στη γραμματεία του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού και είμαι η γραμματέας του τμήματος, λέγομαι Δασκαλάκη Στέλλα. Η γραμματεία έχει εργατικό δυναμικό 6 άτομα, τα οποία 4 βρίσκονται στο φοιτητικό κομμάτι και 2 στα διοικητικά, με σκοπό την εξυπηρέτηση των 4.500 φοιτητών περίπου που βρίσκονται στο τμήμα μας ενεργοί, καθώς και μεταπτυχιακών και διδακτορικών φοιτητών. Εξυπηρετούμε και τα μέλη ΔΕΠ, τα οποία μαζί και όλο το διδακτικό προσωπικό από τις κατηγορίες ΕΠ και ΔΙΠ είναι γύρω στα 72 άτομα.